φίλοι μου, γεια σας. Βρισκόμαστε στο τέλος Φλεβάρι και ήδη έχει ξεκινήσει και η αναπαραγωγική προσπάθεια των ηθαγενών μου για τις καρδερίνες που έχω και τα 20 πουλιά, τα 10 ζευγάρια που έχω επιλέξει για αυτό το σκοπό βρίσκονται ήδη στους κλωβούς αναπαραγωγής και διαβιούν ήρεμα, ήσυχα, χωρίς έρηδες, προετοιμάζοντας και παίρνοντας στον καθένα το χρόνο που προαπαιτείται ώστε να υπερνικήσει τους φόβους του και να περάσει σε αναπαραγωγή και να προσφέρει σε μένα τα πολυπόθητα αποτελέσματα που είναι η νεοσύ. Είναι ομολογουμένως μια αρκετά δύσκολη εκτροφή, με μεγάλες απαιτήσεις από τους εκτροφείς που δεν επιτρέπει εύκολα τις χαρές. Πιστεύω μάλιστα πως αν με κάποιο τρόπο τα ζυγίσουμε, οι πίκρες είναι πολύ περισσότερες, αλλά για μας αρκεί μια χαρά, μια καλή γέννα για να σβήσει όλες τις πίκρες μονομιάς. Αν μας εμπιστευτούν αυτά τα πουλιά και σταθούμε τυχεροί, μπορεί να μας επιτρέψουν να ζήσουμε τις όμορφες στιγμές της δημιουργίας ζωής σε αυτά τα υπέροχα πλάσματα της ελληνικής φύσης, πουλιά που ξεσηκώνουν το θαυμασμό από εκατομμύρια ανθρώπους και που ακριβώς γι' αυτό το λόγο έχουν κυνηγηθεί υπέρμετρα. Αν μας εμπιστευτούν αυτά τα πουλιά και σταθούμε τυχεροί, μπορεί να μας επιτρέψουν όλες τις αγωνίες, τις δυσκολίες και τα προβλήματα του μεγαλώματος των εασών τους και να ψάξουμε να βρούμε τις λύσεις σε καθένα από τα πολλά προβλήματα που ενσκύπτουν στην πορεία τους. Αυτός ο αγώνας μάλιστα είναι και ο λόγος που κάνει την εκτροφή της καρδερίνας εκπληκτικά υπέροχη. Και όλο αυτό ως γεγονός μας εξωθεί στο να αγαπάμε υπερβολικά αυτά τα πτηνά και να θυσιάζουμε και χρήμα και χρόνο και κόπο για να τους προσφέρουμε όλα όσα τους αξίζει να έχουν. Τι πρέπει όμως να κάνουμε για να έχουμε αποτελέσματα σε αυτές τις προσδοκίες μας? Τι πρέπει να κάνει ο εκτροφέας? Τι πρέπει να γνωρίζει για να έχει ελπίδες πως θα πραγματοποιηθούν τα αναπαραγωγικά όνειρα με αυτά τα ηθαγενή? Πριν σας αναπτύξω τον τρόπο της δικής μου προσπάθειας για αναπαραγωγή, καλό είναι να θυμηθούμε μερικά βασικά, γιατί είμαι σίγουρος πως εσείς οι εκτροφείς τα γνωρίζετε, αφού είναι κοινή πεποίθηση πως η εκτροφή των ηθαγενών για την Ελλάδα είναι από τους πιο ψαγμένους και πιο διαβασμένους. Και μιλάω για τα πιο βασικά που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να λησμονούμε ή να παραβλέπουμε και που θα φανούν υπερπολίτημα για τους λιγότερο έμπειρους εκτροφείς. Πριν σας αναπτύξω τον τρόπο που εφάρμοσα εγώ ώστε τα πουλιά να παρουσιαστούν έτοιμα και δυνατά για να βγουν σε αναπαραγωγή, καλό είναι να θυμηθούμε μερικά βασικά και πολύτιμα ώστε να είναι ευκολότερη προσπάθεια που θα κάνουμε για αναπαραγωγή. Για να έχουμε εικόνα όλων όσων διαδραματίζονται και εξαρτώνται από το φως, θα πρέπει να θυμηθούμε μερικά βασικά αλλά πολύτιμα πάνω στις φάσεις της ζωής των πτηνών. Να δούμε δηλαδή τις επιμέρους επιδράσεις στα εκτρεφόμενα πουλιά που έχουν οι εποχές μέσα από τις αλλαγές στη διάρκεια του φωτός για κάθε εποχή, για κάθε μέρα. Να κατανοήσουμε τις επιδράσεις που επέρχονται με τη φωτοπερίοδο για να μπορέσουμε εμείς ως εκτροφείς να δώσουμε την προσοχή που πρέπει σε κάθε μία από αυτές τις φάσεις ώστε η τελική απόδοση της αναπαραγωγής να είναι όσο πιο κοντά στο σχεδιασμό και στα επιθυμητά για μας. Η πρώτη κρίσιμη φάση της ζωής των πουλιών μετά την αναπαραγωγική περίοδο είναι αυτή της φτερόριος, όπου τα πτηνά σταδιακά και σε βάθος χρόνου θα αλλάξουν το φτερώμά τους. Η διάρκεια της φτερόριας, όπως και η στιγμή έναρξης, διαφέρει από πτηνό σε πτηνό και σε κάποιες σπάνιες περιπτώσεις εξελίσσεται και ραγδαία. Οι απαιτήσεις σε αυτή την περίοδο σε διατροφή και κυρίως σε ιχνοστοιχεία είναι τεράστια. Γι' αυτό η βασική διατροφή τους με σπόρους θα πρέπει να είναι πλούσια σε ποικιλία, αυξημένη σε ποσότητα και αν γίνεται πιο τακτική. Ταυτόχρονα η επικουρική διατροφή με τις πρωτεΐνες μέσω της αυγοτροφής, με τα βότανα, με καρπούς και χορταρικά θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πολυπίκυλη και τακτική, γιατί μόνο έτσι έχουμε ελπίδες τα πτηνά να περάσουν στην επόμενη φάση που είναι η προετοιμασία τους για το χειμώνα.
Η λήξη της φτερόριας στις περισσότερες περιπτώσεις συμπίπτει με το φθινόπωρο. Το φθινόπωρο τα πουλιά περνούν σε μια ενστικτώδη φάση προετοιμασίας του οργανισμού για να βγάλουν το χειμώνα. Η συνεχής και ισορροπημένη διατροφή επιτρέπει στα πουλιά να γεμίζουν τις αποθήκες ενέργειας για να μπορέσουν να είναι έτοιμα όταν θα παρουσιαστεί ανάγκη στα κρύα του. Είναι εποχή που θα πρέπει με χαρά οι μισεκτροφείς να βλέπουν το κορμί τους να έχει αποθηκεύσει λίπους, γιατί εκεί είναι οι αποθήκες ενέργειας. Έτσι ο χειμώνας που θα έρθει θα τα βρει πιο έτοιμα τα πτηνά και με μια σποροδιατροφή συντήρησης θα το ξεπεράσουν ευκολότερα από κάθε άλλη περίπτωση. Ο χειμώνας είναι εξαιρετικά απαιτητός στον οργανισμό των πτηνών. Ειδικά αυτών που σχεδιάζουμε να βάλουμε σε αναπαραγωγή, και αυτό γιατί ο υποθάλαμός τους κατά τη διάρκεια της χειμερινής περίοδου ελαχιστοποιεί τη λειτουργία του. Να θυμηθούμε ή να μάθουμε για όσους δεν το ξέρουν πως ο υποθάλαμος είναι ο γενικός συντονιστής των ενδοκρινών αδένων και συνεργάζεται στενά με την υπόφυση, η οποία στη συνέχεια επηρεάζει σχεδόν όλους τους υπόλοιπους ενδοκρινείς αδένες. Δηλαδή, ο ρόλος της υπόφυσης είναι σημαντικότατος για κάθε λειτουργία του οργανισμού, για κάθε αδένα του. Είναι ένα γεγονός που καίει όλους τους εκτροφείς, ειδικά αυτούς που στοχεύουν στην αναπαραγωγή. Η ελαχιστοποίηση λοιπόν της λειτουργίας του υποθαλάμου βάζει σε λίθαργο όλα τα άλλα ένστικτα του πτηνού, όπως η εδαφική επικράτεια, το κελάιδισμα δηλαδή, ή την αναπαραγωγική προσπάθεια, γιατί μοιραία αυτό το ένστικτο της επιβίωσης τα επισκιάζει. Στην ουσία το χειμώνα μηδενίζει το βιολογικό ρολόι των πουλιών και θεωρητικά από εκεί ξεκινάμε και κάθε άλλη φάση η λειτουργία τους. Προσωπικά πιστεύω, ειδικά σε εμάς που έχουμε εσωτερική εκτροφή, πως όσο πιο καλό, όσο πιο ρεαλιστικό χειμώνα δημιουργήσουμε στη ζωή των εκτρεφόμενων πτηνών, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχουμε σε όλες τις υπόλοιπες φάσεις της ζωής τους. Και ερχόμαστε στο τελικό στάδιο της τελικής προετοιμασίας των πουλιών, εκεί δηλαδή που θα δημιουργηθεί η άνοιξη, η οποία επέρχεται με τη σταδιακή αύξηση και της ημερήσιας διάρκειας του φωτός. Αυτή η αύξηση του φωτός γίνεται αντιληπτή μέσω του οπτικού συστήματος των πτηνών, με αποτέλεσμα τη σταδιακή διέγερση της επίφυσης ή αλλιώς ο κονοειδής αδένας, που βρίσκεται στο πάνω και πίσω μέρος του εγκεφάλου των πουλιών. Η επίφυση αργά το βράδυ, και άσχετα αν το πτηνό είναι ημερόβιο ή νυχτόβιο, εκρίνει μια εξαιρετικά σημαντική για τις λειτουργίες και τις φάσεις της ζωής των πτηνών ορμόνη, τη μελατονίνη. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη που ειδικά για τα πτηνά ρυθμίζει τη λειτουργία σε ολόκληρο το οργανισμό τους, επηρεάζοντας το νευρικό σύστημα και όλους τους αδένες του οργανισμού, επιφέροντας αλλαγές τόσο στη συμπεριφορά τους, όπως για παράδειγμα το κελάιδισμα που αρχίζει και επανέρχεται, όσο και την απαραίτητη έκρηση των αναπαραγωγικών ορμονών που θα συμβάλλουν στην διόγκωση και την προετοιμασία των αναπαραγωγικών οργάνων για την επικείμενη αναπαραγωγή. Η διόγκωση αυτή είναι τεράστια για τα δικά μας δεδομένα, αρκεί να σκεφτούμε πως οι όρχες στα αρσενικά πτηνά αυξάνουν τον όγκο τους κατά μέσο όρο περίπου 100 φορές. Η διόγκωση των γαμετών των αρσενικών κυρίως και κατά συνέπεια και η αναπαραγωγική ετοιμότητά τους, όπως είναι λογικό, χρειάζεται χρόνο. Αυτός ο χρόνος προετοιμασίας φτάνει και ξεπερνά κατά μέσο όρο τις 8 με 10 εβδομάδες, σε αντίθεση με τα θηλυκά που τους αρκούν μόλις 2-3 εβδομάδες για να διωγγωθούν οι οθήκες τους, αλλά κυρίως για να διαμορφωθεί κατάλληλα η περιοχή της αμάρας με το γνωστό σε όλους μας σχήμα τορπίλης, που θα βοηθήσει ανατομικά την εξαγωγή των αυγών. Ο χρόνος αρκετός μεσολαβεί και από τη στιγμή της παραγωγής του σπέρματος από τους όρχες των αρσενικών και τη στιγμή που αυτό είναι έτοιμο να γονιμοποιήσει τα αυγά του θηλυκού. Και αυτό γιατί θυμίζω πως για μια πετυχημένη γονιμοποίηση προαπαιτείται αποθήκευση σπέρματος στο σπερματαγωγό του αρσενικού, που μετά τη σύντομη επαφή με τις αμάρες τους περνά ταχύτητα στο αναπαραγωγικό σύστημα του θηλυκού. Οι αλλαγές στο σχήμα του κορμού των πτηνών είναι μεγάλες και ριζικές και απαιτούν χρόνο που στις περισσότερες περιπτώσεις
η έλλειψη εμπειρίας από τους εκτροφείς, αλλά κυρίως η βιασύνη τους δεν τους το δίνουν. Η διατροφή της άνοιξης για τα πουλιά, εκτός από τους σπόρους, εμπεριέχει φύτρα και βλασταράκια χόρτων, βοτάνων, θάμνων, δέντρων, αλλά και μια τεράστια ποικιλία σε πρωτεΐνες με τα χιλιάδες έντομα, κυρίως προνύφες εντόμων σε ό,τι μας αφορά, που εμφανίζονται την άνοιξη, προσθέτοντας όλα τα απαραίτητα για το μεγάλωμα των νεοσών. Όταν τα πτηνά συνδυάσουν μεγάλωμα της διάρκειας της ημέρας με την αυθονία τροφής, περνούν ενστικτωδώς σε αναπαραγωγική προδιάθεση, μια και η διαιώνιση των γονιδίων έχει και η δεύτερη θέση στα ένστικτα, αμέσως μετά αυτό της ασφάλειας ή καλύτερα αυτό της αυτοσυντήρησης. Εμείς ως εκτροφείς καλούμαστε να αναπαραστήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε αυτή την ποικιλία στη διατροφή των πτηνών που εκτρέφουμε, προσέχοντας πάντα τις λεπτές ισορροπίες. Τα χορταρικά της φύσης έχουν να προσφέρουν τόσα πολλά που για μένα είναι απορίας άξιο πως αγνοούνται από τους εκτροφείς και παρακάμπτονται ως περιττά και σε πολλές περιπτώσεις ως επικίνδυνα. Ασφαλώς και σε αυτή την περίπτωση το μέτρον άριστον είναι ο κανόνας και η παρακολούθηση κάθε συμπεριφοράς επιτακτική. Οι ποσότητες θα πρέπει να είναι τόσο μικρές ώστε θα προλάβαιναν τα άγρια πουλιά στη φύση να φάνε στα ελάχιστα διαθέσιμα για το σκοπό αυτό λεπτά της ώρας. Θα δώσουμε ακόμη την αυγοτροφή για να προσφέρουμε τις πρωτεΐνες που είναι απαραίτητες σε αυτή τη φάση στη ζωή τους, διαφοροποιώντας την όμως και προσαρμόζοντάς την στις κατά περίπτωση ανάγκες του κάθε ζευγαριού, για να μην πω καλύτερα του κάθε πτηνού. Το αυγό θα δώσει τις έξτρα πρωτεΐνες και όχι μόνο. Είναι ένα πολύτιμο όπλο για μας. Ειδικά για την καρδερίνα, μαζί με το αυγό κρίνεται απαραίτητη και προσθήκη εντόμων. Για παράδειγμα η μικρή γαριδούλα, το γαριδάκι ή το κατεψυγμένο σκουλίκι. Έχοντας πάντα στο μυαλό μας πως αυτά τα πουλιά που εκτρέφουμε είναι κατά κύριο λόγο σποροφάγα και όλα τα υπόλοιπα στη διατροφή τους είναι επικουρικά αυτής της διατροφής. Μια πολύ καλή ποικιλία σπόρων που ανάλογα με τη φάση και την κατάσταση της φωλιάς μπορεί και πρέπει να διαφοροποιείται είναι καλή. Για παράδειγμα, όταν κλωσσά οι ανάγκες είναι πολύ μικρές και περιορίζουμε τις πρωτεΐνες και τους λιπαρούς σπόρους, αυγοτροφή δηλαδή και καναβούρι, μίζερ, περίλα. Και αντίθετα αυτά αυξάνονται όσο οι νεοσοί μεγαλώνουν και η πείνα τους γίνεται ακόρεστη. Μια μεγάλη ποικιλία έξτρα σπόρων πρέπει πάντα να είναι στη διάθεσή μας την άνοιξη. Θα χρειαστεί οπωσδήποτε. Οι σπόροι θα μας σώσουν σε κάθε κατάσταση. Σημαντικότατος παράγοντας που συμμετέχει θετικά ή αρνητικά στο αποτέλεσμα της αναπαραγωγής είναι και η ασφάλεια. Ένα πουλί που αισθάνεται ασφάλεια στο χώρο που βρίσκεται, που αναγνωρίζει τον εκτροφέα και δεν τον φοβάται, που αισθάνεται με λίγα λόγια σαν στο σπίτι του, λογικό είναι πως όταν φτάσει η ώρα θα περάσει σε φάση αναπαραγωγής, εκπληρώνοντας τα όνειρα και τους σχεδιασμούς μου. Αντίθετα, ένα πουλί που φοβάται, και ο φόβος, θυμίζω, αφορά το αγαθό της ίδιας της ζωής, δύσκολα θα το ξεπεράσει, γιατί το ένστικτο της αυτοσυντήρησης είναι μεγαλύτερο όλων σε όλα τα όντα. Με απλά λόγια, το ένστικτο της αναπαραγωγής υπολειτουργεί ή μηδενίζεται όταν υπάρχει ο φόβος. Η ηρεμία στα πτηνά μας και η αίσθηση ασφάλειας είναι ένα θέμα που μόνο ο εκτροφέας μπορεί να το λύσει. Αυτός που έχει την εκτροφή δηλαδή. Αν για παράδειγμα πιάνουμε τακτικά τα πτηνά είτε για έλεγχο υγείας, είτε για αναγνώριση φύλου, είτε για να δούμε την κατάσταση, την αναπαραγωγική ετοιμότητα, τότε αυτό μας στέλνει πολύ πίσω. Η ανασφάλεια και ο φόβος είναι αν όχι η μοναδική, τότε σίγουρα η βασικότερη αιτία αναπαραγωγικής άρνησης στις καρδερίνες και ο λόγος πηγάζει από τη σχετικά πρόσφατη εκτροφή τους από τον άνθρωπο. Ως πρόσφατα λοιπόν εκτρεφόμενο είδος, λογικό είναι να μεταφέρει και τα άγρια ενστικτά του, αυτά που η εξέλιξη χιλιτιών τα πέρασε στο DNA τους και που οι λίγες δεκαετίες εκτροφής δεν φτάνουν για να τις σβήσουν.
Ένστικτα φόβου που το αντίδοτο δύσκολα βρίσκεται από τους εκτροφείς, ειδικά αν απουσιάζει η εμπειρία, η υπομονή, η αφιέρωση πολύ εκτροφικού χρόνου και κυρίως οι γνώσεις πάνω στο σωστό διάβασμα της συμπεριφοράς τους. Γιατί και αυτά τα πουλιά με κάθε τους κίνηση κάτι έχουν να μας πούν, κάτι μας δείχνουν, κάτι μας λένε. Εδώ για παράδειγμα η ανοιχτή πόρτα τους τρομάζει και δεν πάνε στο αυγό που τους έχω, και που όταν θα κλείσει η πόρτα μπαίνουν στα συνήθη και γίνεται ανάρπαστο. Δεν πρέπει να πιάνουμε τα πουλιά με τα χέρια μας, και αν αυτό δεν μπορεί να αποφευχθεί, τότε πρέπει να τα πιάνουμε σε σκοτάδι ή έστω με ελάχιστο στοχευμένο φως από ένα φακό για παράδειγμα. Σε αυτές τις συνθήκες, το σκοτάδι δηλαδή, οι αισθήσεις οι δικές μας υπερτερούν των πτηνών, και αν οι εργασίες γίνουν με γρήγορους ρυθμούς, τότε πιθανότητα τα πτηνά να μην καταλάβουν απολύτως τίποτα. Επίσης πρέπει να μας βλέπουν πολύ τακτικά, για να μην μας θεωρούν εχθρούς και μας φοβούνται. Λίγο μουσική στο χώρο θα δώσει, εκτός από το τραγούδι, θα προσφέρει ηρεμία σε όλη την κατάσταση. Νομίζω ότι συμβάλλει και στη δημιουργία εμπιστοσύνης. Βασικό όλων, πρέπει να μάθουμε στα πουλιά να μην μας θεωρούν εχθρούς, γιατί όσο καλή προετοιμασία και αν κάνει κάποιος, όσα και να τους προφέρει, αν δεν υπάρχει η απουσία φόβου και η ηρεμία στο ζευγάρι και στην εκτροφή, τότε πολύ πιθανόν να αναβαγίσουν όλα μας τα σχέδια. Κλείνοντας με τις θεωρητικές αλλά βασικές γνώσεις πάνω στα εκτρεφόμενα πτηνά, ας δούμε τι πρέπει να προσέξει ο εκτροφέας της καρδερίνας ώστε να έχει ελπίδα στην αναπαραγωγή τους. Πρώτο και βασικότερο όλων είναι το γεγονός πως τα πουλιά που στοχεύουν να βάλουμε σε αναπαραγωγή πρέπει να προετοιμάζονται από την πρώτη μέρα της ζωής τους, και υπεύθυνος για την κατάσταση και την ετοιμότητά τους είναι αποκλειστικά και μόνο ο εκτροφέας τους. Δεν πρέπει να τα θυμόμαστε 2-3 μήνες πριν την αναπαραγωγή. Τα πουλιά είναι κοντά μας όλο τον χρόνο. Δεύτερο και σημαντικότερο όλων είναι η σχέση μεταξύ πτηνών και εκτροφέα, που στην ουσία εξαρτάται και από τα προηγούμενα, που πρέπει να ξεφύγει από αυτό του φόβου μεταξύ ανθρώπου και πτηνού και να περάσει, αν όχι σε επίπεδο εμπιστοσύνης, τουλάχιστον στο επίπεδο ανοχής. Γιατί οι καρδερίνες, αν υπερνικήσουν τις αναστολές και τους φόβους τους, τότε θα μπουν οπωσδήποτε σε αναπαραγωγική διαδικασία, μια και το ένστικτο της διαιώνισης των γονιδίων είναι εξαιρετικά ισχυρό, όπως άλλωστε είναι σε όλα τα όντα. Δυστυχώς όμως για μας, το ένστικτο του φόβου ή καλύτερα της αυτοσυντήρησης είναι ακόμη μεγαλύτερο, και αυτός είναι ο εχθρός μας. Μετά την ολοκλήρωση της αναπαραγωγικής χρονιάς του 2020, όλα τα μικρά πουλιά μεταφέρθηκαν σε μεγάλους κλωβούς εκγύμνασης για να μπορέσουν να δυναμώσουν και να ολοκληρωθούν ως οντότητες. Οι γεννήτωρες μπήκαν σε σχετικά μεγάλους κλωβούς ηρεμίας, μακριά από τα μικρά, για να αποφευχθεί το αναμενόμενο bullying, αλλά και για να δοθεί, όπως είπαμε, ο χώρος και ο χρόνος στα μικρά να αναπτυχθούν χωρίς προβλήματα. Με την αύξηση της θερμοκρασίας λόγω του καλοκαιριού, το μικρό κοπαδάκι μου μπήκε και αυτό στην περίοδο της πτερόριας. Θυμίζω πως ειδικά για τις καρδερίνες η πτερόρια και οι αμέσως μετά από αυτήν την εποχή εβδομάδες είναι εξαιρετικά δύσκολες και προαπαιτούνται πολλά για να μπορέσει το σμήνος να περάσει χωρίς απώλειες αυτή τη δύσκολη φάση της ζωής του. Και όλο αυτό θα γίνει και με την εξαιρετικά μεγάλη προσοχή στη διατροφή και στις ανάγκες τους, και με τον επιβεβλημένο εμπλουτισμό της διατροφής αυτών των πτηνών, με τη συλλογή σπόρων, βοτάνων και καρπών από τη φύση σε κάθε εποχή, σε κάθε κατάσταση. Ειδικά στην περίοδο της πτερόριας είναι σε αυθονία η αντράκλα, η γλιστρίδα, και τα κάθε είδους αγκάθια που έρχονται και αντικαθιστούν το δυόσμο, τη ρίγανη, τη μέντα, την τζουκνίδα, που νωρίτερα κάλυπταν κάποιες από τις ανάγκες τους. Επικουρικά της διατροφής, με σύνεση και προσοχή, υπήρχαν πιπεριές, καλαμπόκι, πεπόνι και γενικά φρούτα και λαχανικά που ήξερα πως ήταν καθαρά από φάρμακα. Η ανάγκη της καρδερίνας στην ποικιλία της διατροφής της είναι ιδιαίτερα αυξημένη, και επειδή πάντα πίστευα πως αυτό είναι το σημαντικότερο κεφάλαιο στην εκτροφή τους,
δημιούργησα και το σχετικό βίντεο «Καρδερίνες και η απόλυτα φυσική διατροφή», προσπαθώντας να ανακαλύψω όσο καλύτερα μπορούσα. Μάλιστα συνιστώ σε κάθε εκτροφέα, αν δεν το έχει δει, να το παρακολουθήσει, γιατί μόνο κέρδος θα έχει. Με την ενισχυμένη με έντομα αυγοτροφή, κυρίως κατεψυγμένα σκουλίκια και μικρές γαριδούλες, γιατί δεν μπορώ να βρω κάτι άλλο, τους προσφέρω σταθερά 3 φορές τη βδομάδα, με το μείγμα σπόρων να παραμένει πλούσιο σε ποικιλία αλλά και σε ποσότητα. Με τη συμβολή των έξτρα σπόρων που προσφέρονται ανάλογα με τις ανάγκες και τις απαιτήσεις κάθε πουλιού ξεχωριστά, για να μπορώ να διαβάζω κάθε πτηνό, παρακολουθώ τη συμπεριφορά του. Κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών το μπάνιο ήταν καθημερινά νωρίς το πρωί στη διάθεση των πτηνών, γιατί στα ηθαγενή πουλιά το μπάνιο είναι η ερωτελεστία, κάτι που με ευλάβεια πρέπει να ακολουθείτε από όλους τους εκτροφείς. Στους μήνες του φθινοπόρου και αφού έχει ολοκληρωθεί η πτερώρια, έγινε και ο διαχωρισμός των πτηνών ανά φύλο και ηλικία, ώστε να μην χρειαστεί κάτι περισσότερο αργότερα. Είναι και η μοναδική φορά που πιάνουν τα πουλιά αυτά στο φως της ημέρας, καταγράφοντας όμως τη διαδικασία έτσι ώστε να μην χρειαστεί να τα ξαναπιάσω ποτέ ξανά στη ζωή του. Η αναγνώριση των φύλων των πτηνών και ο διαχωρισμός με βοηθάει πάρα πολύ, γιατί μπορώ να ξεκινήσω νωρίς τον πρώτο αρχικό σχεδιασμό της προσπάθειας, επιλέγοντας τα πτηνά που κρίνω πως χρειάζομαι για να εκπληρώσω το σκοπό μου. Μεγάλη προσοχή δόθηκε αυτή την περίοδο και στο ποσοστό της υγρασίας του χώρου, φροντίζοντας με στένος να μην ξεπερνά το 55%. Βλέπετε, η υγρασία συνδυάζεται πάντα με τη ζέστη και σε τέτοιες συνθήκες ευνοούνται τα μικρόβια και οι παθογόνες καταστάσεις. Στους τελευταίους μήνες του φθινοπόρου η αυγοτροφή μειώνεται σταδιακά, όπως και το μείγμα διαφοροποιείται με αργό ρυθμό και περνάμε σε κάποιο μείγμα συντήρησης, με προσοχή όμως να μην τους λείψει τίποτα εάν γίνεται. Σταδιακά ο φωτισμός μειώνεται σε διάρκεια αλλά και σε ένταση, με βάθος χρόνου ικανό να προσαρμόσει στον οργανισμό των πτηνών. Η θερμοκρασία στο χώρο μου θα αλλάξει στα τέλη του Δεκέμβρη και το πρώτο δεκαήμερο του Γενάρη φροντίζω να μην πέσει για τις ανάγκες, πάλι θυμίζω, των καναρινιών, τους 18 βαθμούς, κάτι όμως που με βοηθάει πάρα πολύ και στις καρδερίνες. Έχοντας λοιπόν σε κοινό χώρο τα ηθαγενή μαζί με τα καναρίνια, κακώς αν με ρωτάτε, αλλά δυστυχώς κάτι περισσότερο θα ήταν πολυτέλεια αυτή την εποχή, βάζω σε τελική προετοιμασία και τις καρδερίνες μου νωρίτερα από ό,τι θα έπρεπε και από ό,τι θα ήθελα. Αντισταθμίζοντας αυτή την αναγκαστική βιασύνη, προσπαθώ να ρυθμίσω όσο καλύτερα γίνεται το μικροκλίμα μέσα στο εκτροφείο μου, προσέχοντας εκτός από τη διάρκεια και την ένταση του σκοπισμού, εκτός από τη ζέστη που θα έχει την ημέρα του εκτροφείου μου και την ελάχιστη θερμοκρασία της νύχτας, αλλά πάνω απ' όλα προσέχοντας τη σχετική υγρασία του χώρου να κυμαίνεται μεταξύ 55 και 60% για να αποφύγω τα πολλά κακά που συνεπάγεται η υψηλή υγρασία. Στις 14 Δεκέμβρη λοιπόν, έχοντας έτοιμο το αναπαραγωγικό πλάνο των ζευγαριών, νωρίς το πρωί και πριν ανάψουν τα φώτα στο εκτροφείο, με τη βοήθεια ενός φακού κεφαλής τοποθέτησα τα ζευγάρια στους κλωβούς αναπαραγωγής που ήταν από την προηγούμενη μέρα έτοιμα με όλα τα απαραίτητα. Το να τοποθετώ κατευθείαν το ζευγάρι στον κλωβό αναπαραγωγής δεν επιτρέπει να αναπτυχθεί καμία κυριαρχία χώρου από κανένα πουλί, γιατί αν κάποιο από τα δύο εδραιώσει κυριαρχία, δύσκολα θα ανεχτεί το άλλο και ακόμη πιο δύσκολα θα συνυπάρξουν. Άλλωστε, σε όλους είναι γνωστό πως οι καρδερίνες σε θέματα ιεραρχίας και κυριαρχίας δεν χαρίζονται σε καμία περίπτωση. Τα άγρια πουλιά του είδους τους πρώτα γίνονται ζευγάρι και μετά από κοινού επιλέγουν τον κατάλληλο και ασφαλή χώρο που θα χτίσουν τη φωλιά τους. Στις περιπτώσεις που υπάρχουν διαμάχες μεταξύ των πτηνών,
Τοποθετώ το διαχωριστικό, φροντίζοντας να το βγάζω τις ώρες που μπορώ να παρακολουθώ τις εξελίξεις από κοντά, και όταν ηρεμήσουν τα πράγματα τότε το αφαιρώ οριστικά. Η κλωβή είναι τοποθετημένη στα υψηλότερα σημεία του εκτροφείου μου, ξεκινώντας από τα 2 μέτρα και προς τα πάνω, ώστε να ενισχύεται η αίσθηση ασφάλειας αυτών των πουλιών. Ένας ηλεκτρικός ανελκυστήρας κατεβάζει ήρεμα τους κλωβούς στη θέση εργασίας, ώστε να ολοκληρώσω τις εκτροφικές εργασίες μου και στη συνέχεια τους ανεβάζω στο σημείο ανάρτησής τους, χωρίς στην ουσία τα πουλιά να ενοχληθούν. Τις εφεδρικές καρδερίνες τις τοποθέτησα σε ατομικούς κλωβούς και σε σημείο με μειωμένο φωτισμό, ώστε να είναι μερικώς έτοιμες να καλύψουν τις περιπτώσεις που αυτό θα γινόταν απαιτητό. Για αυτά τα πουλιά οι εφεδρίες είναι νόμος για μας τους εκτροφείς, αλλιώς κινδυνεύουν με ναυάγιο όλα μας τα σχέδια. Από εκείνη την ημέρα δεν ξανά πιάσα τις καρδερίνες μου και ούτε σκοπεύω να το κάνω πριν το καλοκαίρι, όταν θα αλλάξουν κλωβό για να περάσουν την τερόρια τους. Και αυτό νομίζω είναι βασικότερο όλο. Ο φωτισμός ήδη ακολουθεί στο πρόγραμμα των Καναρινιών και στις 4 Ιανουαρίου η διάρκεια φωτοδοσίας στο εκτροφείο έφτασε στις 13,5 ώρες. Από τις αρχές Δεκέμβρη το μείγμα σπόρων στις καρδερίνες ποσοστιαία και σταδιακά διαφοροποιούταν, με στόχο στο τέλος Γενάρη να έχουμε περάσει στο πλούσιο αναπαραγωγικό μείγμα. Στις 25 Ιανουαρίου προσφέρθηκε στα πτηνά και ένα πολυβιταμινούχο σκεύασμα στο νερό τους, χωρίς όμως ακόμη να έχω πιστεί πως αυτό είναι απαραίτητο για τα πουλιά. Στις αρχές του Φλεβάρη και με δοσολογία 3 φορές την εβδομάδα μπήκε στη διατροφή τους και η αυγοτροφή, με αρχικά μικρό ποσοστό σε έντομα και στόχο τη σταδιακή αύξηση και μεγιστοποίησή τους όταν θα υπάρχουν νέος ύπνος. Οι φωλιές είναι από την αρχή στο κλωβό, ώστε να θεωρηθεί οικείο και ασφαλές σημείο, και που αν το έκανα στο μέλλον πιθανόν τους δημιουργούσα φόβο και τρόμο, εισβάλλοντας και τοποθετώντας τις φωλιές στο χώρο. Η μερική κάλυψη της φωλιάς δεν ξέρω κατά πόσο είναι απαραίτητη. Έχοντας το φόβο πιθανής άρνησης του φωλιάσματος όμως, αδυνατό να την απορρίψω και κατά συνέπεια υπάρχει εξ αρχής μπροστά στη φωλιά. Η παρακολούθηση της δράσης σε κάθε κλωβό ξεχωριστά γίνεται με κάμερες, ώστε να μπορώ, χωρίς να φαίνομαι και να ενοχλώ, να καλύπτω και να διαβάζω όλα όσα πρέπει από αυτά τα πουλιά για να υπάρχει αποτέλεσμα. Στο συνοδευτικό κείμενο αυτού του βίντεο περιέχονται κάποιοι σύνδεσμοι και εξειδικευμένες πληροφορίες που πιθανόν να χρειαστείτε ως εκτροφής. Αν θέλετε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί εκτός από την ενημέρωση στα επόμενα βίντεο που θα ανεβάσω, εκεί απαντώ σε κάθε απορία, σε κάθε ερώτηση, σε κάθε σχόλιο. Γνωρίζω, φίλοι μου, πως είναι εξαιρετικά δύσκολο, όσο καλή διάθεση και να έχει ένας άνθρωπος, όσο πολλές γνώσεις να έχει ένας εκτροφέας, να μπορέσει να καλυφθεί αυτό το κεφάλαιο που λέγεται εκτροφή της καρδερίνας. Αμφιβάλλω μάλιστα αν ποτέ βρεθούμε ικανοί να έχουμε ολοκληρωμένες γνώσεις ακόμη και στο μέλλον. Είναι επίσης ανδιαφυσβήτητο πως όσα και αν υποθούν, πάντα θα υπάρχει γνώση που λησμονήθηκε. Μάλιστα μέσα στο βίντεο υπάρχουν και εκείνα που η γνώση και οι εμπειρίες θα ανατρέψουν στο μέλλον, και κατά συνέπεια έχω την πεποίθηση πως ποτέ δεν θα παρουσιαστεί μια τέτοια προσπάθεια πλήρης και ολοκληρωμένη. Σας διαβεβαιώνω όμως πως όλα όσα περιγράφω είναι η δική μου πραγματικότητα, αυτό που κάνω εγώ. Σας διαβεβαιώνω ακόμη πως έχω στόχο να βοηθήσω την προσπάθεια να πάει η εκτροφή της καρδερίνας ένα βήμα παραπέρα, και σε αυτό το στόχο χρειάζεται και συμμετοχή περισσότερων για να γίνει ολοκληρωμένη και σωστή. Με γνώμονα τα παραπάνω θα παρακαλούσα να εκκριθούν με επίοικια οι όποιες ατέλειες αυτής της προσπάθειας. Επίσης θα παρακαλούσα και θα ήταν ευχής έργο να υπάρχουν και άλλοι εκτροφείς με έντονη τη διάθεση διάχυσης των γνώσεων που έχουν προς τον κόσμο και στους νέους εκτροφείς, ώστε οι νέοι να βρουν πρόσφορο έδαφος και να αποφύγουν τα σκαλώματα που όλοι αντιμετωπίσαμε. Γιατί αλλιώς η εκτροφή της καρδερίνας δεν πρόκειται να πάει μπροστά. Καλή επιτυχία σε όλους μας.